Γεια σας φίλοι μου, καλώς ήρθατε ακόμα σε ένα βίντεο στο Binos Tuning. Όπως τα είδατε και στο thumbnail, σήμερα έχει ένα mini review για ένα C50 που είναι του Μιχάλη. Από εδώ είναι ο Μιχάλης καταρχήν, δεν τον σύστησα. Είναι από τους πιο παλιούς φαν του καναλιού. Βλέπει 4-5 χρόνια, μπορεί και παραπάνω, τα βίντεο μου από εποχές που είχα μόνο το Zip. Ο Μιχάλης έχει αυτό το C50, το οποίο το φτιάξε πρόσφατα, το καλοκαίρι, το τελείωσε, και έχει και ένα Keyway RKF 125. Δύο τελείως διαφορετικά μηχανάκια, το ένα είναι full old school, το άλλο είναι σύγχρονο, injection, τα πάντα με φρένα κτλ. Αρχικά θέλω να μου πεις, να ακούει και ο κόσμος, την ιστορία πώς έφτιαξες το C50. Το συγκεκριμένο μηχανάκι το είχα βρει μέσα σε ένα χωράφι, το οποίο ήταν μπροστά με ρόδα ποδηλάτου και ήταν όλο σε μια άθλια κατάσταση. Κομμένα φτερά πίσω, μαλισσίδες επάνω. Το μηχανάκι ήταν σάπιο όλο, το οποίο το πήρα, το πήγα Αθήνα μου βολή όλο, το φτιάξανε. Μετά φανοβαφείο μπήκαν καινούργια φτερά πάνω. Όλα ό,τι έχει πάνω το μηχανάκι είναι όλα καινούργια. Ναι. Αν και τα περισσότερα δεν είναι γνήσια, γιατί εντάξει έχουν και μια τιμή. Δεν έχει σημασία. Εγώ βλέπω ότι είναι εντάξει, το χρώμα είναι φοβερό, μου αρέσει πάρα πολύ. Δεν ξέρω ποιος το έβαψε και το έφτιαξε. Ναι. Είναι το κλασικό C50 νικελωμένο, εννοείται, πειραιώτικο. Τι μοτέρ έχει? Του έχω βάλει ένα λιφάνι 110 πάνω. Μια χαρά, μαμά, Ναι, μόνο μαμά, εξάτμιση. όλα. Εξάτμιση μόνο αυτό. Ναι, του έχουμε βάλει μόνο καπάκια νίκελ αριστερά-δεξιά. Εντάξει, έχει παίξει πολύ το νίκελ πάνω. Σε 50 είναι ρε φίλε, τι δεν θα έχει νίκελ να πούμε. Το χρώμα είναι από PLOPC. Α, ναι. Είναι το κλασικό το μπλε, το OPC, Το OPC, απλώς επειδή ήταν διαφορετικό η βάση, γι' αυτό έχει βγει αυτό το σκούρο. Έχει βγει πιο σκούρο. Επειδή ήταν διαφορετική η βάση, επειδή ήταν λίγο χάλια σαν σίδερο, παρόλο μετά την αμοβολή. Οπότε του βάλει πιο χοντρό η βάση για να κάτσει καλύτερα το χρώμα πάνω, αλλά έχει πέσει λίγο πιο σκούρο. Αλλά εντάξει, δεν έχουμε θέμα. Πολύ ωραίο φίλε. Εγώ το σου λέω, μ' αρέσει να το έχεις εκεί, να το βγάζεις μια βόλτα μία στο τόσο. Ωραίο μηχανάκι, τίμιο. Πες μας τώρα και για το Keyway. Το συγκεκριμένο μηχανάκι. Πώς το απόκτησες αυτό, πώς το απέκτησες? Ήμουνα κάπου 12-13 χρονών, το οποίο επειδή εντάξει πιτσιρικάς και αυτά, έπαιρνα τα μηχανάκια από τους φίλους μου και ο πατέρας μου είχε ένα θέμα το οποίο μην ανεβαίνει σε ξένα μηχανάκι επειδή είναι ερείπια. Γιατί είχε τρακάρει και ένας φίλος μου ο οποίος ήταν μισό χρόνο για την ακρίβεια στο κρεβάτι επειδή είχε τρακάρει άσχημα με μηχανάκι. Εντάξει, είχε και ένα δίκιο ο πατέρας σου. Καλύτερα να έχεις το δικό σου μηχανάκι παρά να σε τσακίσει άλλος, έτσι. Ναι. Εννοείται πάντα με κράνος, παιδιά, όλα προστατευτικά, μπουφάν, ό,τι μπορείτε φοράτε, καλό είναι. Και μπήκαμε σε μια διαδικασία να πάρουμε αυτό. Το πήραμε σε μια πολύ λογική τιμή και με 1800 χιλιόμετρα, το οποίο ήταν καινούργιο. Τίποτα, κούτα. Ναι, το οποίο το έχω τώρα, πρέπει να το έχω 3 χρόνια, άμα δεν κάνω λάθος. Και έχει 6.000 χιλιόμετρα, το οποίο τα έκλεισα πριν 2 εβδομάδες. Γενικά αυτόν τον χρόνο δεν το πολύ κυκλοφορώ λόγω σχολείου, όλα αυτά. Εντάξει, έχεις και το C50 βέβαια. Έχω και το πας να αλλάξει. Ναι, το οποίο το έχω το καλοκαίρι και το έχω κάνει 1000 χιλιόμετρα. Ναι, όντως. Και το έχω ευχαριστηθεί σαν μηχανάκι και έχω κάνει και μεγάλες ταξίδια και αυτά. Έχω κάνει διαδρομές πάνω από 60 χιλιόμετρα με αυτό. Μια χαρά. Χαρά στο κουράγιο σου. Το οποίο έχει και πολύ ωραίο στρίψιμο, δηλαδή μπορώ να πω ότι κάποιες φορές στρίβει σαν αυτό εδώ και πιο εύκολα, στις χαμηλές ταχύτητες όμως. Στα ψηλά είναι επειδή έχει πολλές στροφές, στρίζει όλο, οπότε σε φοβίζει και κόβει σιγά σιγά. Ναι. Ενώ εδώ πέρα στρίβεις, όσο ανοίγεις στρίβει αυτό, δεν έχει κάποιο θέμα. Και έχει και πολύ ωραίο βήμα. Και για ταξίδι και για αυτά. Και εγώ πάντως που τα οδήγησα και τα δύο, είναι δύο εντελώς διαφορετικά μηχανάκια. Αρχικά δεν είχα ξαναοδηγήσει να πω σε 50, δηλαδή σε 50 για παράδειγμα, ενώ της ηλικίας του μηχανάκι. Αρχικά μου φάνηκε πάρα πολύ σκληρό, γενικά οι αναρτήσεις του, και πολύ αναλογικό, σαν να λέμε πολύ απλό, σαν ποδήλατο ένα πράγμα, δηλαδή το τιμόνι του είναι ελαφρύ, καμία σχέση με το KZR που έχω συνηθίσει. Αλλά μετά, αφού κάναμε μερικές βόλτες, το συνήθισα και εγώ. Η αλήθεια είναι ότι είναι old school, ρε παιδί μου. Δεν είναι. Κουράζεσαι, ας πούμε, σε μια πολύ ωραία οδήγηση, αλλά ότι είναι ωραίο είναι. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Βέβαια και το Keyway
Εντάξει, το έχω ξαναοδηγήσει αυτό. Θα το ξαναπώ, είναι ένα πολύ καλό μηχανάκι για να το πάρεις σαν πρώτο μηχανάκι στα 18 σου, 125 κυβικά. Δεν έχει πάρα πολύ γκάζι, αλλά αυτό μην το παίρνετε πάντα σαν αρνητικό. Έχει αρκετό γκάζι ώστε να μπορείς να κάνεις και προσπέραση και να πας και τη βόλτα σου, αλλά δεν είναι και τόσο πολύ το γκάζι ώστε να κάνεις κάποιο λάθος σε κάποια στροφή, να τρομάξεις, να σου γλιστρήσει κτλ. Είναι πάρα πολύ ήπιο το γκάζι του. Και εντάξει, δεν μιλάω τώρα ότι έχει και ένα ok στήσιμο για στροφές, φρένα, αναρτήσεις κτλ. Είναι πάρα πολύ καλό και οικονομικό, είναι injection, δεν καίει τίποτα από ό,τι έχω καταλάβει. Ναι. Ναι, ούτε εντωμεταξύ σου έχει βγάλει κάποιο πρόβλημα, τίποτα. Όχι, τόσα χρόνια τίποτα. Απλώς επειδή εγώ έχω μία μουρλια με όλα αυτά, κάθε 1000 χιλιόμετρα αλλαγή λάδια και φίλτρο λαδιού. Ναι, καλά κάνεις, όσο πιο συχνά μπορείς. Και στις 3.000 και πάλι στις 6 του αλλάζω και τα μπουζί, το οποίο έχει φορέ 3 πάνω. Ναι, είναι το ίδιο μοτέρ με τον Benelli να πούμε, το RCX. Ναι. Το μόνο που αλλάζει νομίζω είναι κυλινδροπίστωνο και εγκέφαλος για το καύσιμο. Και το χρώμα στο μοτέρ. Και το χρώμα, ναι. Αλλά σαν οδήγηση σε στροφές και τα λοιπά, μ' αρέσει πιο πολύ αυτό από τον Benelli. Γιατί το Benelli είναι πιο παπί, ρε παιδί μου, είναι στυλ παπί. Αυτό είναι στυλ μηχανή, καταλαβες. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ αυτό το μηχανάκι. Άμα του βάλουμε και καινούργια λάστιχα, ναι, καλύτερα, είναι αλήθεια. Εγώ το ευχαριστιέμαι πάρα πολύ. Παρόλο που έχω οδηγήσει και πιο γρήγορα μηχανάκια, μου άρεσε πάρα πολύ αυτό το μηχανάκι. Και το χρώμα του και τα όλα του είναι super. Εσύ ποιο προτιμάς να οδηγείς? Πες μας την άποψή σου. Είναι μια δύσκολη ερώτηση, πολύ δύσκολη για την ακρίβεια. Αλλά θα πω το Kiwi. Γιατί? Τώρα θα ακούσεις hate, φίλε, στα σχόλια full. Γιατί πηγαίνεις μια βόλτα χαλαρά, οικονομικά, ήρεμα, και όταν θα χρειαστείς τον γκάζι αυτό που θέλεις, να κάνεις μια προσπέραση σε μια ταλίκα με 80 χιλιόμετρα που πάει, την κάνεις εύκολα. Ενώ σε αυτό, άμα σκεφτείς ότι ο κόφτης του και να κάτσεις και σανίδα είναι 87. Αυτό έχει πολύ κοντό σασμάν, πραγματικά, όντως. Δηλαδή η Τετάρτη, πραγματικά χιλιόμετρα πρέπει να φτάνει 90. Εκεί. 87 το έχω μετρήσει με το κινητό. Τέρμα, το έχω μετρήσει, ναι. Κόφτη, τελική. Έχει πολύ κοντό σασμάν, πολύ κοντό σασμάν. Δηλαδή, αν πω να πάρω ένα μηχανάκι να πάω για καφέ δίπλα, ξέρω εγώ, θα πάρω αυτό. Γιατί είναι και εύκολο, θα ανέβεις πάνω, θα βάλεις τη ταχύτητά σου, θα φύγεις. Να πω ότι θα πάω κάπου μακριά να πιω τον καφέ μου και μετά να γυρίσω και λίγο γρήγορα, θα πάρω αυτό. Γιατί εντάξει, το νομίζω με αυτό ευχαριστήσει πιο πολύ οδήγηση. Αν να πεις ότι θα το στρίψεις, θα τον τρέξεις λίγο. Και ευχαριστήσει και τη βόλτα, να σου πω κάποιες φορές πιο πολύ. Ναι. Αν ήταν είσαι με παρέα, καλύτερα να έχεις αυτό. Σίγουρα. Αλλά όταν είστε με παπιά, γιατί είναι κάποιοι που πάνε με μηχανάκια, θα πεις ότι θα πας και εσύ με κάτι πιο μεγάλο. Ναι. Αλλά αν είναι με παπάκια, αυτό διαλέγεις κατευθείαν. Ναι. Χωρίς δεύτερη σκέψη. Είναι αυτό που έλεγα και εγώ πάντα. Ποτέ δεν θα σε φτάνει ένα μηχανάκι, τώρα θα πω ποτέ δεν θα σε φτάνουν 2-3 μηχανάκια. Εγώ τώρα ας πούμε έχω 4, εντάξει. Το τέταρτο τώρα προέκυψε, το ZX, το 130. Αλλά π.χ. είναι ωραίο να έχεις πολλά διαφορετικά μηχανάκια για κάθε περίσταση, ας πούμε. Να έχεις ένα σκουτεράκι που έχω εγώ, εντάξει. Αυτό δεν μπορώ να το πουλήσω κιόλας, δεν θέλω, είναι το πρώτο μου μηχανάκι το Jeep. Αλλά να έχεις ένα παπί, να έχεις μια πιο μεγάλη μηχανή. Εγώ θα ήθελα πάρα πολύ, ειδικά με έμενα επαρχία, θα είχα σίγουρα ένα χωμάτινο μηχανάκι ή θα είχα μετατρέψει κάποιο παπί σε χωμάτινο, γιατί μου άρεσε πάρα πολύ το χώμα. Οπότε δεν σε φτάνει ούτε ένα ούτε δύο μηχανάκια. Ναι. Δεν αρκεί. Εντάξει, και εγώ σου είπα, επειδή θέλεις να το πουλήσεις, κράτησέ το ρε φίλε. Εγώ, τι να σου πω, τώρα το σκέφτεσαι ότι θες να το πουλήσεις, μόλις το πουλήσεις θα το μετανιώσεις. Αλήθεια. Δεν ξέρω. Έχω ένα φίλο που είχε GLX, με το τετράγωνο το φανάρι. Ναι, και τώρα που είχαμε αρχίσει και φτιάχναμε κι εμείς μηχανάκια, το είχε πουλήσει αυτός και έλεγε πω να είχα το GLX τώρα να ασχοληθεί κι αυτός, κατάλαβες. Και είχε και Krypton X. Σκέψου, είχε Krypton X και του είπε το GLX. Οπότε άκουσε με, μην το δώσει. Ή κράτησέ το μέχρι να πάρεις κάτι ίδιας κατηγορίας, ρε παιδί μου. Δηλαδή ένα παπάκι πάλι. Ή άμα θες να φτιάξεις ένα καινούριο παπάκι. Κάτι άλλο, ας πούμε. Και απ' την άλλη σκεφτόμουν μήπως το πουλήσω και ξαναφτιάξω κάποιο άλλο. Αλλά το φτιάξω βιτρίνα, πραγματική βιτρίνα. Εντάξει, ρε, και αυτό δεν είναι βιτρίνα αυτό. Πλάκα κάνεις. Να φτιάξω με γλάρο, με το τιμόνι το πάνω. Α, το έτσι. Με τα χόντα, εξάβολτο όμως γνήσιο
Ναι, Δηλαδή ναι. το μοτόρι, το Honda, όλα αυτά. Γιατί αυτό το έχω, γιατί αυτό ήταν εξάβολτο στην αρχή όταν το πήρα. Α, και το Και άλλαξες όλο. υπάρχει το μοτόρι στην άκρη. Ναι. Οπότε μπορεί να φτιάξω κανένα εξάβολτο. Μμ. Γιατί εντάξει, αυτό έχει και πιο μεγάλη ιστορία. Να έχει Ναι. ένα εξάβολτο και αυτά. Ναι, είναι ακόμα πιο old school, ας πούμε. Ναι, και να το έχει και ειδικά σε μια βιτρίνα να το βλέπει ο κόσμο. Ναι. Γιατί και τα δύο που τα έχω μπροστά από το σπίτι και αυτά, όλοι αυτό θα κοιτάξουν. Ειδικά Ναι. σε μεγάλη ηλικία. Ναι, σίγουρα. Είναι και πιο σπάνιο να βρεις ένα σε Ναι. καλή κατάσταση. Εντάξει, Προσεγμένο. και οι πιτσιρικάδες όλοι αυτό νομίζω ότι είναι 300, ξέρω εγώ. Ποιο? Το Keyway. Το Keyway, Ναι, πιστεύω ότι όντως. είναι πιο μεγάλο. Μα θα μπορούσε να είναι 2,5 εύκολα. Ακριβώς το ίδιο μέγεθος να είναι 250, ας πούμε, τα διπλά κυβικά. Απλώς το συγκεκριμένο επειδή είναι Keyway Benelli, δηλαδή άμα δεις τα περισσότερα γράφουν Benelli πάνω και τα φλασάκια και όλα. Α, οκ. Δεν το έχω Δηλαδή προσέξει. η Benelli μετά με αυτό το σασί, το σκελετό έχει φτιάξει ένα 250, συγγνώμη, Ναι. που έχει το ίδιο στήσιμο, απλώς αλλάζουν τα φανάρια μπρος πίσω και λίγο η ουρά. Δηλαδή σαν μηχανάκι, σαν στήσιμο είναι ακριβώς το Α, ίδιο. το ίδιο. Και Μάλιστα. το είχα σκεφτεί να του άλλαζα το μοτέρ, να του βάλω από πιο μεγάλο, αλλά δεν θα προκύψει κάτι τέτοιο. Λέγαμε κανένα RCX μοτέρ να του κουμπώσουμε πάνω μαζί με εγκέφαλο, αλλά εντάξει, θα είναι και άκριβη η διαδικασία και δεν ξέρουμε αν θα είναι και σίγουροι. Έτσι. Δηλαδή, μην πάμε να το κάνουμε καλό και κάνουμε κακό στο τέλος, θα χαλάσουμε όλα. Ναι. Μάλιστα, ωραία. Θα κλείσουμε αυτό το βίντεο εδώ. Όπως θα έχετε δει, κάναμε και μερικά πλάνα βόλτες. Θα προσθέσω ή στην αρχή ή στο τέλος του βίντεο. Εννοείται ότι ο Μιχάλης πήρε μπλουζάκι Binos Tuning. Εδώ πέρα. Ναι, κούπα και καπελάκι και αυτοκολλητάκια και μπρελόκ. Οπότε αν θέλετε και εσείς να στηρίξετε το κανάλι, να πάρετε πακετάκι από τα merch που δίνω, υπάρχει link κάτω στην περιγραφή ή μου στέλνετε ένα μήνυμα στο Instagram, ό,τι θέλετε. Κάντε και ένα subscribe, like, ό,τι θέλετε αν σας άρεσε το βίντεο. Μιχάλη, θα κάνουμε κι άλλες βόλτες εννοείται. Τώρα ήρθα για διήμερο στο χωριό εδώ στο σπίτι του Μιχάλη. Θέλω μια φορά τουλάχιστον να έρθω με το παπί εδώ πέρα, με το KZR, να λυσάξουμε. Και ειδικά το καλοκαίρι που θα έχουμε και καλό. Ειδικά το καλοκαίρι. Σήμερα μας έχει πάει και χθες, λίγο δεν μας Ναι, έχει πάει ναι. και πολύ καλά ο καιρός. Ναι, έχει πολύ ωραία τοπία εδώ πέρα η Αρκαδία. Ευχαριστώ που είσαι guest στο σημερινό βίντεο και στο βίντεο με το Launch Control που θα έρθει ή το έχετε δει ήδη, δεν είμαι σίγουρος ποιο θα πάει πρώτα. Αυτά για την ώρα. Θα τα πούμε σε επόμενο βίντεο την άλλη εβδομάδα λογικά. Και να είστε καλά, κράνος πάντα εννοείται, έτσι δεν είναι? Ναι, πάντα κράνος. Πάντα κρανάκι και θα τα πούμε. Bye! Bye.